αγώνα, εμείς θα είμαστε πάντα με το δεύσιο. Είμαστε πολλοί και πολλές, δεν ξεχαστήκαμε, δεν ολιγορήσαμε, είμαστε απεργοί, έχουμε συνολική πολιτική στάση για το τι σημαίνει το δημόσιο σχολείο, για το τι σημαίνουν τα εργασιακά μας δικαιώματα, για το τι σημαίνει η καθημερινότητά μας, τι σημαίνει η αξιολόγηση για τα παιδιά, για τη ζωή μας και για το ίδιο το δημόσιο σχολείο. Στον Αριστοτέλειο έχουμε εμπειρία με διώξεις απεργών. Στο πρόσφατο παρελθόν, οι 114 διευθυντές διώχθηκαν, δέχτηκαν απολυτικά έγγραφα και έχοντας την πλήρη καλλιτική, πολιτική και νομική κάλυψη των πρωτοβάθμιων σωματείων που βγήκαν μπροστά στον αγώνα, νίκησαν, βγήκαν νικητές. Η τιμωρία, η απεργία δεν τιμωρείται, νικάει πάντα. Και σήμερα και αύριο και όσο χρειαστεί, είμαστε όλοι απεργοί. Και σήμερα και αύριο και όσο χρειαστεί, είμαστε όλες απεργοί. Αποστολή εγκυκλίων της τελευταίας στιγμής στο κατακαλό καιρό, με την προσπάθεια να τρομοκρατήσουν τους νεοδιόριστους αλλά και όλους τους συναδέλφους που αντιστέκονται στην αξιολόγηση δεν θα περάσει. Δεν θα σπάσουν το μέτωπο ενάντια στην αξιολόγηση, το μέτωπο για την υπεράσπιση της δημόσιας παιδείας. Να πάρουν πίσω το κατάπτυστο έγγραφο και να σταματήσουν κάθε προσπάθεια παρέμβασης και ενόχλησης των συναδέλφων μέσα στο καλοκαίρι. Να ξέρουν καλά οι διευθύνσεις, τα συμβούλια επιλογής, τα υπηρεσιακά συμβούλια, οι σχολικοί σύμβουλοι και κάθε ένας που εμπλέκεται στη διαδικασία της ατομικής αξιολόγησης, ότι όποιος τολμήσει να υπογράψει πράξεις που θα επηρεάζουν έστω και κατελάχιστο τους απεργούς συναδέλφους, θα αντιμετωπίσουν όλο το εκπαιδευτικό και ορνευτικό κίνημα απέναντί τους. Θα είναι υπόλογοι για παράβαση καθήκοντος και γιατί στρέφονται ενάντια στο κατοχυρωμένο συνταγματικά δικαίωμα στην απεργία. Η αυθαιρεσία και οι παράνομες πράξεις δεν θα περάσουν. Το δίκαιο είναι με το μέρος των αγωνιζόμενων, το δίκαιο είναι με την υπεράσπιση της δημόσιας δωρεάν εκπαίδευσης και της δικαιώματος παιδιών στη μόρφωση. Συνεχίζουμε αποφασιστικά μέχρι τη νίκη. Και σήμερα και αύριο Και όσο χρειαστεί, είμαστε όλοι απεργοί. Και σήμερα και αύριο και όσο χρειαστεί, είμαστε όλοι απεργοί. Στην Αθηνά της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης δηλώνει και αυτό στο δυναμικό παρόν σήμερα στη διαμαρτυρία ενάντια στις προσπάθειες καταστολής του απεργιακού αγώνα που εδώ και 3 χρόνια ξέρουμε ότι είναι νόμιμος, απόλυτα νόμιμος, είναι συνταγματικό κατοχυρωμένο η απεργία. Αντιστεκόμαστε έμπρακτα ενάντια σε κάθε προσπάθεια εμπορευματοποίησης του ελληνικού δημόσιου σχολείου. Είμαστε όλοι και όλες απεργοί. Δεν θα σκύψουμε το κεφάλι σε καμία προσπάθεια τρομοκρατίας. Όσο και αν προσπαθείτε μέσα στη διάρκεια του καλοκαιριού να περάσετε την φοβία και την τρομοκρατία στους συναδέλφους, θα μας βρείτε συνέχεια αντιμέτωπους. Η απεργία θα νικήσει. Το ελληνικό δημόσιο σχολείο είναι το υπέρτατο αγαθό και δεν θα πάψουμε να το υπερασπιζόμαστε. Από το Σύλλογο Εκπαιδευτικών Γλυφάδας Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης είμαστε εδώ για να υπερασπιστούμε το δικαίωμά μας στην απεργία, να υπερασπιστούμε το δημόσιο σχολείο. Προσπαθούν να σπείρουν το φόβο, αλλά το μόνο που θα καταφέρουν είναι να μας εξοργήσουν ακόμη περισσότερο. Αυτή όλη η προσπάθεια να διαλύσουν το δημόσιο σχολείο, να διαλύσουν κάθε εργατικό και συνδικαλιστικό δικαίωμα, θα μας βρήκε και θα συνεχίσει να μας βρίσκει απέναντι. Όλοι συνεχίζουμε όπως πήγαν ως τώρα τα τελευταία 3 χρόνια
χωρίς να μας νοούν οι συνεχόμενοι εκβιασμοί του Υπουργείου, των Περιφερειακών και οποιοδήποτε άλλου στελέχους εκπαίδευσης. Συνεχίζουμε και δίνουμε νέο ραντεβού την Τετάρτη στο Υπουργείο Παιδείας. Εκ μέρους της δευτεροβάθμιας υπάρχουν προβλήματα με διώξεις διευθυντών, οι οποίες ετοιμάζονταν στην Πάτρα, επειδή έγιναν απεργία από εκεί. Είναι πολύ σημαντικό ότι στην κινητοποίηση που έγινε την Τρίτη, αυτές οι επικείμενες διώξεις και πιθανές καθαιρέσεις των διευθυντών λόγω της συμμετοχής τους στην απεργία από εκεί, πάρθηκαν πίσω. Είναι μια πολύ σημαντική απόφαση αυτή, είναι ακριβώς απόφαση, είναι μια πολύ σημαντική στιγμή. Το Υπηρεσιακό Συμβούλιο, το Τοπικό Συμβούλιο, όπως λέγονται τώρα, πάγωσε τις διαδικασίες, αποδέχτηκε ότι οι δύο διευθυντές έχουν κάθε δικαίωμα να κάνουν απεργία από εκεί και δεν θα προχωρήσει σε αυτή τη φάση τουλάχιστον οποιαδήποτε διαδικασία ελέγχου των πεδίων συναδέλφων διευθυντών, επειδή λόγω της απεργίας από εκεί δεν προχώρησαν στην αξιολόγηση διαδίων των συναδέλφων. Αυτή ήταν η αφορμή για να τους καλέσουν. Το γεγονός ότι η διαδίωση δεν είχαν μπορέσει μέσα από την αξιολόγηση να τους διαβάσει για τον διευθυντή. Κάτω τα χέρια από την απεργία! Τους αγώνες και τα σωματεία! Κάτω τα χέρια από την απεργία! Τους λαϊκούς αγώνες και τα σωματεία! Σύλλογος Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης Εγάλεο. Είμαστε και εμείς σήμερα εδώ για να δώσουμε ένα μήνυμα μέσα στην καρδιά του καλοκαιριού ότι η τρομοκρατία του Υπουργείου, της Περιφέρειας και όλων των εντολοδόχων τους δεν θα περάσει. Δεν θα αφήσουμε, δεν θα επιτρέψουμε να αγγίξουν κανένα συνάδελφο που βρίσκεται σε απεργία αποχή. Το δικαίωμά μας στην απεργία το έχουμε κατακτήσει με αγώνες, θυσίες και αίμα και δεν πρόκειται να κάνουμε βήμα πίσω. Το επόμενο ραντεβού είναι στο Υπουργείο στις 17 του μηνός που θα είμαστε όλοι ξανά εκεί. Ακόμα και μέσα στο καλοκαίρι θα μας βρίσκουν πάντα μπροστά τους. Ο αγώνας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί μέχρι να τσακίσουμε, να πάρουν πίσω αυτά τα αντιεκπαιδευτικά εκτρώματα που έχουν ψηφίσει. Η απόπειρα διώξεως και τρομοκράτηση των εκπαιδευτικών στον αγώνα τους, η υπεράσπιση της δημόσιας παιδείας, του ρόλου τους και της αποστολής τους θα μείνουν στο κενό. Οι εκπαιδευτικοί είναι οι μόνοι που πραγματικά εργάζονται στο δημόσιο σχολείο για το καλό των παιδιών και της κοινωνίας. Η απόπειρα τρομοκράτησης και δίωξης και η απόπειρα κατάργησης του δικαιώματος, του συνταγματικού δικαιώματος στην απεργία θα πέσει στο κενό. Θα υπερασπιστούμε μέχρι τέλος. Στο Σύλλογο του Περικλή είναι απαράδεκτη η δίωξη κατά της συναδέλφου Ερκουρβούλη, η οποία συμμετείχε σε νόμιμα προκειμένη απεργία από εκεί. Την υπερασπιζόμαστε μέχρι τέλους με όλα τα μέσα, συνδικαλιστικά και νομικά. Θα είμαστε στους δρόμους μέχρι να νικήσουμε. Με νέο έγγραφο, η κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας μέσα από το διοικητικό μηχανισμό της, με το έγγραφο του Περιφερειακού Διευθυντή, έρχεται για άλλη μια φορά να τρομοκρατήσει τους εκπαιδευτικούς, τις τάξεις και τις πράξεις και να πει ότι όσοι δεν συνέπραξαν στην αξιολόγηση θα τιμωρηθούν. Λέμε καθαρά ότι το απεργιακό δικαίωμα είναι ζωντανό, είμαστε πολλοί και θα το υπερασπιστούμε μαζικά. Την Τετάρτη, έξω από το Υπουργείο Παιδείας, θα είμαστε ξανά όλοι, καλούμε όλους, σωματεία, εκπαιδευτικούς, όλο τον εργαζόμενο κόσμο να υπερασπιστεί το δικαίωμά μας στην απεργία. Θα πραγματοποιηθεί η συνάντηση της Δασκαλικής Ομοσπονδίας με τη διοίκηση του Υπουργείου Παιδείας για το σύνολο των ζητημάτων που αφορά τον εκπαιδευτικό